Σήμερα πραγματικά βλέπουμε με άλλα μάτια την προσβασιμότητα στο Παλαιό Φάληρο. Πράγματα τα οποία τις περισσότερες φορές τα λέμε εμείς οι αυτοδιοικητικοί, αλλά δεν τα υλοποιούμε. Εδώ η ομάδα του Δήμου Παλαιού Φαλήρου έχει αποφασίσει να το φτάσει μέχρι τέλους. Σε συνεργασία λοιπόν με την ΆΜΚΕ με άλλα μάτια και τον Βαγγέλη τον Αυγουλά, υλοποιούμε αυτό το οποίο υποσχεθήκαμε, δεσμευτήκαμε, 5 χώροι του Δήμου Παλαιού Φαλήρου να μελετηθούν από τους ανθρώπους οι οποίοι έχουν κινητικά προβλήματα, από τους ανθρώπους οι οποίοι αντιμετωπίζουν καθημερινά αυτή τη χαοτική πόλη και πιστεύουμε ότι το αποτέλεσμα θα είναι εξαιρετικό. Η δέσμευση δεν είναι ότι παραλαμβάνουμε μόνο τη μελέτη. Τα στελέχη του Δήμου Παλαιού Φαλήρου σήμερα, σε συνεργασία με τα στελέχη της ΆΜΚΕ με άλλα μάτια, έχουν αποφασίσει να δώσουν μια οριστική λύση σε ό,τι προβλήματα αντιμετωπίζουν τα άτομα με αναπηρία σε ό,τι αφορά την προσβασιμότητά τους. Ο Δήμος Παλαιού Φαλήρου έχει εμπιστευτεί εδώ και μήνες, χάρη στο συντονισμό και την απόφαση του Δημάρχου, του κυρίου Φωστηρόπουλου, μια μεγάλη ομάδα ανάπηρων ατόμων, που όχι απλά κερδίζουν κάποιες θέσεις εργασίας εργαζόμενοι στο πεδίο, αλλά γίνονται συνδιαμορφωτές των επόμενων βημάτων, των εξελίξεων και της ίδιας της διοίκησης του Δήμου στα σημεία που χρειάζεται. Εν προκειμένου μας ανατέθηκε πριν καιρό να αξιολογήσουμε βήμα προς βήμα το εσωτερικό αλλά και τον περιβάλλοντα χώρο του Δημαρχείου, του Δημοτικού Αθλητικού Κέντρου, ενός ΚΑΠΗ, των Δημοτικών Ιατρίων και της Βιβλιοθήκης και να υποβάλουμε προτάσεις. Προτάσεις πέραν από την καθημερινή εμπειρία, άποψη και τρόπο διαβίωσης του focus group κινητικά και οπτικά ανάπηρων ατόμων που χρησιμοποιήσαμε, προτάσεις τεκμηριωμένες και νομικά και τεχνικά, χάρη στην ομάδα επαγγελματιών που έχουμε στην ΆΜΚΕ με άλλα μάτια και συνόδευσε αυτό το έργο. Προτάσεις πάνω απ' όλα ρεαλιστικές, κοστολογημένες, τεκμηριωμένες και άμεσα εφαρμόσιμες. Δεχτήκαμε να συνεργαστούμε και να αναλάβουμε αυτό το έργο, γιατί από το κορυφαίο επίπεδο της διοίκησης, του Δημάρχου, του Γενικού Γραμματέα, από την καθημερινή συνεργασία και επαφή με τη Διευθύντρια και τους αρμόδιους υπαλλήλους των τεχνικών υπηρεσιών, νιώσαμε εξ αρχής και είχαμε και τη ρητή διαβεβαίωση ότι δεν θα μείνει άλλη μια μελέτη στο σιρτάρι. Αλλά η μελέτη αυτή, οι προτάσεις αυτές για τις άμεσες βελτιώσεις προσβασιμότητας που θα δείχνουν συμπερίληψη ως θέμα φιλοσοφίας και όχι ως πυροτέχνημα, θα εφαρμοστούν άμεσα, θα προχωρήσουν άμεσα, θα υλοποιηθούν άμεσα και δηλώνουμε με σταθερότητα και διάρκεια την διάθεση συνεργασίας στο Δήμο Παλαιού Φαλήρου όπου μας χρειαστεί στο επίπεδο συμβουλευτικής προσβασιμότητας. Βαγγέλη Αυγουλά, δεν είναι η πρώτη φορά που συνεργαζόμαστε. Άλλωστε, εσύ μας έχεις ανοίξει τα μάτια σε ό,τι αφορά την αναπηρία. Έχεις δημιουργήσει εδώ στο Δήμο του Παλαιού Φαλήρου μία ομάδα ανθρώπων οι οποίοι πιστεύουν ότι όλοι πρέπει να είμαστε ισότιμοι και ότι πρέπει να επικρατήσει η δικαιοσύνη. Το έχουμε κάνει κτήμα μας και αυτό λοιπόν υλοποιούμε με την παρούσα μελέτη. Καταλήγοντας, θέλω να ευχαριστήσω τα στελέχη της ΆΜΚΕ αλλά και τα στελέχη του Δήμου, τα οποία έδωσαν τον καλύτερο τους σε αυτό προκειμένου αυτό το έργο να είναι υλοποιήσιμο και δεν θα μείνει στα χαρτιά. Και δίνουμε τη δυνατότητα στα άτομα με αναπηρία να έχουν πρόσβαση στις υπηρεσίες του Δήμου, προκειμένου να μας υποβάλουν τις προτάσεις τους και μέσα από αυτές τις προτάσεις να κάνουμε μια πόλη καλύτερη. Ο μετασχηματισμός του Δήμου μας σε ένα συμπεριληπτικό Δήμο είναι στην προμετωπίδα του πολιτικού σχεδιασμού του Δημάρχου μας Γιάννη Φωστηρόπουλου. Γι' αυτό θέλω να ευχαριστήσω τον κύριο Αυγουλά που μας έδωσε την ευκαιρία, μας άνοιξε τα μάτια να δούμε τα πραγματικά προβλήματα που αντιμετωπίζουν οι συμπολίτες μας και να μπορέσουμε να προχωρήσουμε σε όλα εκείνα τα αναγκαία έργα τα οποία θα δώσουν ίσες ευκαιρίες σε όλους. Θα ήθελα να ευχαριστήσω όλη την ομάδα και τον κύριο Αυγουλά προσωπικά προφανώς, διότι είναι για πρώτη φορά που ως μηχανικοί, πέρα από το να βλέπουμε μια νομοθεσία και ένα σχεδιασμό στα χαρτιά, μας δόθηκε ευκαιρία να το δούμε και στην πράξη και να ευαισθητοποιηθούμε πολύ περισσότερο από κάθε άλλη φορά, δεδομένου ότι δεν είχαμε ξαναμπεί ποτέ σε αυτή τη διαδικασία. Δηλαδή, πάντα η προσέγγιση μας ήταν βάση αρχιτεκτονικού σχεδιασμού, βάση WOC, βάση NOC, βάση κείμενης νομοθεσίας και φυσικά είχαμε παραλείψει και πάρα πολλά πράγματα τα οποία δεν αναφέρονται στους νόμους και για πρώτη φορά μπορέσαμε να δούμε ότι ναι, είναι εκεί και έχουν επισημανθεί από άτομα που όντως τα αντιμετωπίζουν σε καθημερινή βάση και έχουν αυτό το θέμα. Και θα ήθελα να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για αυτή τη συνεργασία και δεσμευόμαστε ότι θα υλοποιήσουμε όλα όσα μας έχετε καταθέσει σε κατόψεις. Θα ήθελα να εκφράσω την μεγάλη συγκίνηση και ευχαρίστηση επιπλέον
που είχα την τύχη να συνεργαστώ με την ομάδα με άλλα μάτια και με άτομα τα οποία θεωρητικά λέμε ότι έχουν προβλήματα, αλλά στην πράξη είναι τόσο πολύ ψηλά το ηθικό τους και η αντιμετώπιση της ιδιαιτερότητάς τους, γιατί είναι μια ιδιαιτερότητα, που ξεπερνούν κάθε πρόβλημα, ίσως και καλύτερα από εμάς που δεν έχουμε. Χαίρομαι σαν αρχιτέκτονας και μηχανικός που είχα μια εξαιρετική συνεργασία και με την τεχνική ομάδα της με άλλα μάτια και που γνώρισα μέσα από αυτήν την ομάδα τον κύριο Αβγουλά, που με έκανε να πάω ακόμα ένα βήμα πιο πέρα σαν άνθρωπος.